Io, Gian Modigliani Monicelli, abbandonai il corpo come lo trovai per strada, in un lenzuolo d'ospedale, nel tramonto azzurro di un tuffo anziano. Trascinai nel respiro tutti gli amori di Truffaut, le fanciullerie di Mozart, i rossori di Rousseau, la maledizione di Mahler e la mia ultima agorafobia. Odiavo le piazze di carne, i marchi di qualsiasi natura o prigione, le stalle mentali, la prima comunione, la corruzione sorridente degli udenti, la compravendita dei vedenti. Con il mio scherzo voglio svegliare, con la commedia lottare, con la parola incendiare, con il corpo intero amare. Ma era il tempo dei nani e i giganti murati vivi sussurravano dalle pareti come libri proibiti, e l'ultimo eroe, solo e inutile come Dio, imparò a volare, crocifisso e leggero, senza ali o correnti. Non dimenticate i nomi delle foglie, il salice d'acciaio attende nel giardino della neve. Non lasciate sassolini o fiori spezzati sulla mia tomba accidentale. Portatemi le scarpe che lasciai ad asciugare sul cemento del Danubio all'età del piombo, e un labirinto sotterraneo per i miei amati viaggi. Portatemi una foresta di sogni primitivi, un verde cosmico, un mondo fiore, un neonato dolore. La bimba confusa e veggente, ritornando dalle pietre. Padre, che cos'è un poeta? Εγώ, ο Ζαν Μοντιγιάννη Μονιτσέλη, εγκατέλειψα το σώμα όπως το βρήκα στον δρόμο, σε ένα σεντόνι νοσοκομείου, στο γαλάζιο ιοβασίλεμα ενός αρχαίου θεάτρου, έσυρα στην αναπνοή μου όλες τις αγάπες του Τριφό, τις κοπέλες του Μότσαρτ, τις εξάψεις του Ρουσό, την κατάρα του Μάλερ και την τελευταία μου αγοραφοβία. Μισούσα τις πλατείες κρέατος, τις φραγίδες οποιασδήποτε φύσης ή φυλακής, τους νοερούς τάβλους, την πρώτη κοινωνία, τη χαμογελαστή διαφθορά των ακροατών, τη συναλλαγή των θεατών. Με το αστείο μου ήθελα να αφυπνήσω, με την κωμωδία να παλέψω, με την ομιλία να βάλω φωτιά, με όλο το σώμα να αγαπήσω. Αλλά ήταν η εποχή των άνων και οι γίγαντες, εντυχισμένοι ζωντανοί, ψιθύριζαν από τους τοίχους σαν απαγορευμένα βιβλία, και ο τελευταίος ήρωας, μόνος και άχρηστος σαν θεός, έμαθε να πετάει σταυρωμένος και ελαφρύς, χωρίς φτερά ή ρεύματα. Μην ξεχνάτε τα ονόματα των φίλων. Η ατσάλινη ιτιά περιμένει στον κήπο του χιονιού. Μην αφήνετε βότσαλα ή λουλούδια κομμένα στον τυχαίο μου τάφο. Φέρτε μου τα παπούτσια που άφησα να στεγνώνουν στο τσιμέντο του Δούναβη, στην εποχή του Μολύβδου, και έναν υπόγειο λαβύρινθο για τα αγαπημένα μου ταξίδια. Φέρτε μου ένα δάσος από πρωτόγονα όνειρα, μια βλάστηση κοσμική, ένα λουλούδι του κόσμου, μια νεογέννητη θλίψη. Το μπερδεμένο και ενορατικό παιδί επιστρέφοντας από τις πέτρες. Πατέρα, τι είναι ένας ποιητής?